τα μαλλιά μας. Πάμε. Έχουμε και κοτοπουλάκια στο αέρα. Και του χρόνου. Γοητευμένος. Και εγώ του χρόνου έρχομαι δίτροκα. Πάμε. Ανοίξτε τις πόρτες. Να φύγουν οι κότες. Πάμε, έρχονται και τα τρακτέρ τώρα.
ετοιμάσει, μωρέ! Νάτος, έχει μείνει 10 τάξεις, το βλέπετε! Πάμε να δώσουνε πόνο τα παιδιά! Λαμπουμπούμ! Επισκευάσαμε εργαλείο ξανά τα παιδιά μας. Πάμε. Δώστε πόνο. Δώστε πόνο. Τι λέει, τι λέει, τι λέει ρε πυργός. Έλα μέσα οι φλοκάτες. Τι έχουμε εδώ, Πεκεπέ, λέγε. Τι έχουμε εδώ, Πεκεπέ. Τι άρμα έχουμε εδώ, λέγε. Κάναμε το δικαίωμα της σιωπής. Η πλούση.
Πύργο. Αντούς πρόσεχε. Είναι ο Ξαβουλού, είναι δοσιά. Είναι ο Ξαβουλού, είναι δοσική. Έλα πάμε ο ΠΚΠ. Να προχωράει το άρμα, λέγε. Να προχωράει γιατί περιμένουμε προχές. Τι γίνεται ρε παιδιά. Ούτε η Πάτρα τέτοιο. Αυτή δεν είναι γιατί. Έλα πάμε. Όπα παπα. Έλα δώσε. Θέλω κι εγώ ΠΚΠ δώσε. Δεν υπάρχει βέβαια εισαγγελέα. Δεν υπάρχει ένας εισαγγελέας. Ένας εισαγγελέας. Με κλέψανε. Ήμουν της πατριάς και με πήρανε. Με κλέψανε οι μυριώτες. Πού με πάτε. Πρέπει να κατέβω, να δικαιώσω. Κάτσε να φωνάζει τη Μαρκέσα. Πάμε. Έλα. Ευχαριστώ εγώ. Πάμε ο Πύργος. Τα έχει όλα σήμερα. Ο ΠΚΠ, ο Πύργος σε βρασμό. Πάμε. Τι έχουμε εδώ, λέγε. Τι γίνεται εδώ, τι έχουμε. Πίσω, εδώ θα πιείς. Ωρε μάνα μου. Τι γίνεται ρε παιδιά, πολύ 5.000, πολύ 500 ευρώ. Εδώ έχουμε, ωρε μάνα μου. Λέγε τι έχουμε. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Λιγόσμηση. Πώς θα πω εγώ. Λιγόσμηση κι εσύ. Δεν έδωσε και ήρθα. Ο Λιωνιαχόρτονος στον Πύργο μες. Το ξέρεις. Όλοι στηρίσαν τα μάτς. Είτε τα καπινίσεις. Έλα. Ρίξε μου 5.000 και θα σου χορέψω εγώ και παϊτούσκα. Ωρε μάνα μου. Τι γίνεται ρε μάνα μου. Ωραία. Πανηγύρι στο Λαμπέτη. Πανηγύρι στον Πύργο. Το 100 ευρώ μου έπεσε από τα χέρια. Όχι δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Πάμε. Πάμε λίγο. Σύμφωνο πυριώτικο που τα ξέρει. Λέγε. Πάμε. Τι έχουμε. Πύργος. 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 Πύργος σε βρασμό ρε. Όλα να είναι βραστερά. Πάμε. Χαμός. Πυκνή καπνή. Χορεύτε ρε. Χορεύτε. Κάνω κουκουκού, στο Πύργο κάνω κουκουκού. Όλοι οι καρναβαλιστές μας έχουν δώσει το καλύτερό τους σε αυτό. Πάμε το χορό, εμβρασμό. Ποιο σασμό, πρέπει να δω του Πύργου το βρασμό εδώ. Η επιστημονική κοινότητα Πύργου ανακαλύπτει τα καινούργια φάρμακα ενάντια στην κατάθλιψη. Εντάξει, μάκα να πούμε εντάξει και εμείς θα τα πούμε όλα τα φάρμακα να πούμε. Εσύ φαρμακείο έχω ρε ψηλέ.
στον πύργο, αντικαταθλιπτάδικο. Έλα πάμε, ωραία μάνα μου. Και εμείς εκατοστά ευρώ, παιδιά. Έλα κάπου! Τι έχουμε εδώ, ποιος θα πει, λέγε. Εφένα! Πάρε με πάντρα! Έλα! Έλα, Εφένα! Άντε και Φόρμουλα 1 στο πύργο! Μοντεκάρλο έγινε ο πύργος! Μοντεκάρλο! Και ως τη Δήμρη θα σε φάει μαύρο φίδι, μου λέει η κυρία. Κυρίες και κύριοι, εγκαινιάζουμε την πρώτη Φόρμουλα 1 στην Κρέστενα. Η έφη μας. Έλα παιδιά και τα αιγυπτιακά τα άρματα. Ωρε μάνα μου, Φαραώ και Κλεοπάτρα. Ζήλευε γλυκιά μου Πάτρα. Στο πύργο έχω Φαραώ, έχω και Κλεοπάτρα. Ρε εσύ, είσαι λίγος ή τα βλέπω εγώ αλλιώς τα πράγματα. Έλα να χορέψουμε ρε παιδιά. Παραπονιόνται τάρματα ότι δεν παίρνουν να χορέψουμε. Ωρε κάτι Αιγυπτίες. Ωρε κάτι Αιγυπτίες. Ωρε μανούλα μου, ο οδηγός έχει βγει και εμένα. Πολύ ποτό Φαραώ, παιδιά. Πολύ ποτό η Αίγυπτος. Χαπίπι, για χαπίπι. Και όταν με χτυπάει λύπη, λέω πύργο για χαπίπι. Ωρε μάνα μου, η Αίγυπτος. Τι έγινε εδώ, Αιγυπτιακή επέλαση στο πύργο. Με τήρθατε με καμίλα, κυρία μου. Τη διπλοκάμπουρη και τούρμπο. Με διπλοκάμπουρη καμίλα τούρμπο στο πύργο, παιδιά. Θα με δακώσει το φίδι του Αιγυπτιακό, να το βλέπω εγώ. Δώσε πάνω! Να το. Μ' αρέσει να χορεύω σαν τρελός, σαν τρελός. Τα πόδια μου κουνάω πότε πίσω, πότε μπρος. Μ'
Μαζί σου θέλω να έρθω κι ας χαθώ, το ξέρεις πως. Τα κάνω στο ρυθμό σου εντελώς, εντελώς. Υπέροχη χοροκίνηση. Με το δικό σου τρόπο, στα όνειρα με φτάνεις. Εσύ θα με διαλάβεις, μου ζάλισες το κουκκό. Είμαι μόνος μου κολόκο. Κύρκο Παπαλάκο. Πολύ ωραία η χοροκίνηση. Με χορευτικό και πρίο. Και μου χαμόγελάει, το ξέρω δεν κλειδώνω. Από το μικρό σου χώρο, φυσικό δεν μου φύγει. Το κολόκο για σένα κολλήθη. Καρναβάλι του Πύργου δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από όλα τα υπόλοιπα καρναβάλια. Υπέροχο. Κάτος και ο χορός των νεκρών. Essa boca linda, tua boca linda. Essa boca linda, tua boca linda. Άλλο πια μαύρα δεν τα βάφω. Tua boca linda, essa boca linda. Άρμα σηκώθηκε τρανό. Βγήκαν από τον τάφο. Έλα η χοροκίνηση. Έλα το αγροτικό. Ωραίες φωτογραφίες συγκινητικές. Και ο φρένο μας, να θυμόμαστε όλους αυτούς που έφυγαν από κοντά μας. Να θυμόμαστε αυτούς που φύγαν από κοντά μας. Στο καρναβάλι σήμερα. Στο καρναβάλι σήμερα. Μαύρα πια δεν τα βάφω. Οι πρόγονοι σηκώθηκαν και εκείνοι από τον τάφο να χορέψουν, να γελάσουν το πανηγύρι των νεκρών. Όλα τα έχει ο Πύργος. Ρούλα, ρούλα στο νεκολικάκι. Έλα αγάπη μου θεά. Με την καπελανούρα σου. Με τα ωραία σου. Πάμε δυνατά να κουνηθούμε. Σύλλογος καράτε, λέγε. Τι έχουμε εδώ, λέγε. Ποιο άρμα έχουμε. Σύλλογος καράτε. Αθήνα έχουμε. Απ' την Αθήνα. Καλή χρονιά να έχουμε, για να σε δω λίγο. Παναγιώτης Κυριακόπουλος. Σύλλογος καράτε, Παναγιώτης Κυριακόπουλος. Γεννήστε, σακίστε. Πάρτι. Τι λέει. Τι λέει καράτε. Τι λέει καράτε. Έλα να χορέψουμε. Έλα να χορεύει το άρμα. Τι με διακίνει του. Ο πιο μικρός καρατέκα. Κάνος καρατέκα εδώ. Στο Πύργο άνοιξε σχολή, τσουντόκρα και καράτε. Ελάτε όλοι σας εδώ, θέλετε να τις φάτε. Οι στολισμένοι σε στολίσανε, κορίτσι μου. Στη Χρυσιά. Έλα, εδώ έχουμε ξεχαστεί ρε, χριστουγεννιάτικα, Πού το πας αυτό. Έλα καλώς ανέβει εγώ, έλα και έλα το
έχω ωραίο. Έλα ωραίο έλατο με την κανέλα και το γαρίφαλο έχω. Στρώστε στο μάγι. Πού πας με τον έλατο? Έχεις και μελίσια. Έλα. Έλα χορέψουμε λίγο όσοι είμαστε εδώ. Πάμε. Έλατο μ' αρέσει, πως μ' αρέσει. Έλα τα παιδιά κατέβηκαν από Αρκαδία. Πυργοσίτη λέγε. Βούναργοσίτη, έχει έλατο. Έχει έλατο. Τέλεια. Τι το πονάς μάνα, θα πάρει ύπνος. Δεν μπορώ να το ταχταρίσεις. Πάμε, χορεύουμε τα ελατάκια. Πάμε, μπράβο, βούναγρο. Η Εύα, η Όλενα. Όλα τα μαγειρέματα, χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χαρακτηριστή. Η Ολένη μαγειρεύει. Τους πυριώτες μας μαγεύει. Ολένα μαγειρέματα. Εδώ μια καλή συνταγή θέλω. Μια καλή παλιά συνταγή. Γαρίδες με. Παστό. Τσιγαρίδες. Χοιρινό παστό. Πάει με το τσιπουράκι. Και την ηλιά. Μπόλικο αλάτι. Να φύγουμε από πίεση θες. Οι Ολύμπιοι θα είναι για την Ολυμπία. Ναός. Οι θεοί του Ολύμπου. Λέγε τι έχουμε εδώ. Είμαι άνεργος. Οι παπάδες έχουν τα πιο πολλά λεφτά. Χρόνια πολλά. Να είμαστε καλά, Όλοι άνεργοι θα είναι, παιδιά. Όλοι. Ήρθε ο Χριστός και οι 12 θεοί του Ολύμπου βγήκανε στην ανεργία, Όλοι μαζί έχουν 100 ένσημα. Κάτω γυρνά, πάμε! Και αλλά δεν χορεύετε, ρε θεοί του Ολύμπου, δεν χορεύετε.